Γεια χαρά παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο με το Antigravity Α1. Παιδιά, είναι τόσες πολλές οι λειτουργίες που τις έχω γράψει κάτω, τις έχω πάρει σιγά σιγά να δούμε τι θα δούμε. Σήμερα θα σας δείξω μια πολύ ενδιαφέρουσα λειτουργία, η οποία δεν έχει κάποια ιδιαίτερη χρηστικότητα θα έλεγα, παρά περισσότερο να μας κάνει την πτήση πιο διασκεδαστική. Δεν είναι κάτι το οποίο περνάει στο τελικό βίντεο, αλλά θα δείτε τι εννοώ. Πάμε να απογειωθούμε και θα τα πούμε από τον αέρα. Όπως βλέπετε έχουμε απογειωθεί. Σήμερα είπα να ξεκινήσουμε από τον αέρα. Θα δείξουμε κάτι το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας βγάλει από τη βαρεμάρα και τα ίδια και τα ίδια. Πηγαίνουμε μέσα στο μενού λοιπόν και πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει Virtual Cockpit. Το πατάμε μια φορά και εμφανίζονται, όπως βλέπετε κάτω εμφανίστηκε ένα αεροπλάνο. Είναι διαφορετικές μάσκες όπως τις λέω εγώ. Έχει δράκους, έχει ό,τι θέλετε. Και εδώ αυτό, μέχρι και το έλκυθρο του Άγιου Βασίλη. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, η μάσκα που μου αρέσει περισσότερο από όλες είναι το αεροπλάνο. Και για να το βάλουμε και να ενεργοποιηθεί για να βλέπουμε, Open Cockpit, το διακοπτάκι, και φυσικά βγαίνουμε πάλι πίσω. Σηκώνω το κεφάλι λίγο για να βλέπουμε καλύτερα μπροστά, γιατί το έχω σκυμμένο προς τα κάτω. Για κάποιο λόγο όταν πετάω με FPV γυαλιά σκύβω προς τα κάτω, είναι, δεν ξέρω, το παθαίνω και με τα άλλα FPV drone. Δηλαδή κάθομαι κάπως έτσι, κοιτάω προς τα κάτω, δεν καταλαβαίνω που κοιτάω. Αλλά όπως βλέπετε η συγκεκριμένη μάσκα, να επιστρέψουμε στο θέμα μας, είναι πραγματικά καταπληκτική. Βλέπεις και τα φτερά, είναι σαν να πετάς. Τα συγκεκριμένα παιδιά εφέ δεν βγαίνουν στο βίντεο το τελικό, οπότε δεν επηρεάζουν το τελικό βίντεο. Αυτό που θα έλεγα σαν σχόλιο είναι ότι θα μπορούσαν αυτές οι μάσκες να είναι λίγο καλύτερες, δηλαδή όταν στρίβουμε να γέρνει το αεροπλάνο, αυτό δεν γέρνει, παραμένει σταθερό. Θεωρώ ότι αν ασχοληθούν λίγο θα το βελτιώσουν και θα το φτιάξουν. Οπότε σε κάποιο firmware update είναι πολύ πιθανό να βρούμε βελτιώσεις. Κοιτάξτε εδώ, περνάω δίπλα και είναι λες και πας σε αεροπλάνο, κάτσε στρίβω κιόλας. Εδώ δέστε. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό και σε βγάζει από τα ίδια και τα ίδια αν έχεις βαρεθεί για να κάνεις κάτι διαφορετικό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποια μάσκα θέλετε και όπως είπα και πριν από λίγο, θεωρώ ότι σε επόμενα firmware, αν δεν τα βελτιώσουν, τουλάχιστον θα προσθέσουν κι άλλα για να μας βγάλουν από τα συνηθισμένα. Και πιστέψτε με, είναι κάτι το οποίο μπορεί ας πούμε να μην το κάνει συνέχεια, γιατί λες τι είναι αυτό, ξέρω εγώ τώρα, αλλά σου δημιουργεί ένα ενδιαφέρον να πας να πετάξεις και να ξεφύγεις, όπως είπαμε και πριν, από τα συνηθισμένα. Οπότε άμα δεν έχεις κάτι να βγάλεις, φωτογραφίες, βίντεο, όπως είναι η σημερινή μέρα, βλέπετε, είναι χάλια. Έχει υγρασία, έχει αυτή την ψηλή συννεφιά που σου δημιουργεί ένα πολύ κακό φωτισμό, ο ήλιος είναι απάνω και αυτός λόγω τα σύννεφα που έχει δημιουργεί αυτή τη διάθλαση, η οποία είναι κακός φωτισμός, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Μπορείς όμως να χρησιμοποιήσεις αυτές τις μάσκες για να περάσεις λίγη ώρα ευχάριστα και να ξεχαστείς. Οπότε το drone δεν μένει στο σιρτάρι. Πολύ ωραία. Για να το απενεργοποιήσουμε πηγαίνουμε μέσα στο μενού και βλέπετε εδώ πέρα που είμαστε Virtual Cockpit, μπαίνουμε μέσα και πηγαίνουμε στο διακοπτάκι, το οποίο είναι κρυμμένο λιγάκι από πίσω. Αυτό νομίζω ότι αν βγω, τώρα είμαστε εντάξει. Και πηγαίνουμε Open Cockpit, το απενεργοποιούμε και σε αυτό το σημείο παιδιά είμαστε ξανά κανονικό χειρισμό και βλέπουμε κανονικά αυτά που θέλουμε να δούμε με το drone χωρίς καμία μάσκα. Επιστρέφουμε δηλαδή στην κανονική λειτουργία του Antigravity Α1. Θα πάω λίγο πιο χαμηλά εδώ. Να περάσουμε από εδώ. Πραγματικά κάποια πράγματα που κάνεις με το Antigravity είναι τουλάχιστον εντυπωσιακά και επειδή είμαστε συνηθισμένοι στην κάμερα την μπροστινή, καταλαβαίνετε ότι είναι διαφορετικό. Εγώ τώρα θα σας βάλω λίγο το βίντεο, με κοντράρει εδώ, είμαστε στα 7,7-8. Θα σας βάλω λίγο, εδώ κοιτάξτε οπτική, θα σας βάλω λίγο το βίντεο από την κάμερα, έτσι ώστε να έχουμε αυτό που βλέπετε τόσο ώρα, φυσικά είναι από τα γυαλιά παιδιά, μην το μπερδεύετε, για να δούμε και λίγο
ποιότητα με διαφορετικό φωτισμό, αν και δεν έχουμε μπει καν ακόμα στο κεφάλαιο του να ψάχνουμε ποιότητα, ρυθμίσεις κτλ. Είμαστε στα 30 μέτρα, 12, φυσάει, δεν ξέρω αν περνάει αυτή τη στιγμή φυσάει, έχει δώσει λίγο παραπάνω αέρα από ό,τι όταν ξεκινήσαμε. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!